Παραβρέθηκα σήμερα στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο που έγινε μετά τις εθνικές εκλογές στο Χαϊδάρι και ο Δήμαρχος και ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου μου έδωσε τη δυνατότητα να ευχαριστήσω στο Δημοτικό Συμβούλιο και στο πρόσωπό του όλους τους Χαϊδαριώτες και τις Χαϊδαριώτισσες που με υποστήριξαν και υποστήριξαν το ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την μεγάλη εκλογική νίκη. Επειδή βεβαίως ποτέ δεν ήμουν τοπικιστής, αλλά πάντα θυμάμαι ότι το Χαϊδάρι είναι ο γενέθλιος τόπος. Έχουμε συμφωνήσει με τον Δήμαρχο του Χαϊδαριού, τον Μιχάλη τον Σελέκο, να κάνουμε μια ειδικότερη κουβέντα ώστε να προωθήσουμε από κοινού ζητήματα που αφορούν την περιοχή και πρώτα και κύρια τους κατοίκους, τους εργαζόμενους, αλλά και τον επιχειρηματικό κόσμο της περιοχής. Θα είναι μια ανοιχτή σχέση, αμοιβαία επωφελής και για το Χαϊδάρι και για το Δημοτικό Συμβούλιο, ζητήματα που δεν θα έρχονται απλά στη Βουλή, αλλά θα προωθούνται και στους αρμόδιους υπουργούς. Ευχαρίστησα στο Δημοτικό Συμβούλιο και θεώρησα ιδιαίτερη τιμή που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία.